Γεια σας φίλοι μου. Σε αυτό το βίντεο θα παρουσιάσουμε το αλυσοπρίωνο μπαταρίας Nakayama, το EC1600. Το EC1600 έρχεται με μοτέρ ισχύως 800W, τάση λειτουργίας 21V, λάμα με μήκος 20 εκατοστά με γρανάζι, αλυσίδα με βήμα 1/4 της ίντσας και πάχους οδηγού 1,1 χιλιοστά, αυτόματη λίπαση της αλυσίδας, ψηφιακή οθόνη πληροφοριών και βάρος 1,5 κιλό χωρίς να έχουμε τοποθετημένη τη λάμα και την αλυσίδα. Ανοίγουμε το εύχριστο βαλιτσάκι μεταφοράς του πριονιού και βλέπουμε το εγχειρίδιο χρήσης με εικόνες και οδηγίες στα ελληνικά για τη λειτουργία και συντήρησή του, την μπαταρία λιθίου με τάση 21V, χωρητικότητα 4 αμπερόρια και φωτεινή ένδειξη της στάθμης φόρτισης. Τον φορτιστή της μπαταρίας, ο οποίος διαθέτει 2 βίσματα για την ταυτόχρονη φόρτιση 2 μπαταριών και τέλος το πριόνι. Το EC1600 διαθέτει σύστημα αυτόματης λίπασης της αλυσίδας και έτσι το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να γεμίσουμε το δοχείο λαδιού με λάδι για αλυσίδες αλυσοπρίωνων και να ελέγχουμε τακτικά από τη διάφανη μπάρα τη στάθμη του λαδιού. Διαθέτει επίσης διακόπτη ασφαλείας, ο οποίος δεν επιτρέπει στη σκανδάλη να πατηθεί εάν πρώτα δεν πατήσουμε το διακόπτη και μάλιστα υπάρχει πρόβλεψη και για τους χρήστες που είναι αριστερόχειρες. Η εργονομική λαβή από καουτσούκ στο επάνω μέρος του πριονιού μας επιτρέπει να το κρατάμε σταθερά και η ψηφιακή οθόνη στο πίσω μέρος μας δίνει χρήσιμες πληροφορίες για την κατάσταση λειτουργίας του πριονιού, όπως η στάθμη μπαταρίας, κωδικός πιθανού σφάλματος και ο χρόνος λειτουργίας. Η λάμα μήκους 20 εκατοστών διαθέτει στην άκρη της γρανάζι, το οποίο σε συνδυασμό με το σύστημα αυτόματης λίπασης της αλυσίδας μας εξασφαλίζουν απρόσκοπτη λειτουργία με ελάχιστες τριβές, συμβάλλοντας έτσι στην απόδοση αλλά και τη μακροζωία του αλυσοπρίωνου. Παίρνουμε το κλειδί από το κάτω μέρος της ζαλαβής του αλυσοπρίωνου και αφού ξεβιδώσουμε τις 2 βίδες συγκράτησης της λάμας, αφαιρούμε το πλευρικό καπάκι και βλέπουμε στο εσωτερικό του τον ρεγουλαδόρο της αλυσίδας και το γρανάζι του μοτέρ που δίνει κινήσεις στην αλυσίδα. Βγάζουμε τη λάμα και την αλυσίδα και βλέπουμε την εσοχή από την οποία βγαίνει το λάδι και μέσα από τις 2 μικρές τρύπες της λάμας εισχωρεί την αυλάκωση από όπου περνούν οι οδηγοί της αλυσίδας με αποτέλεσμα τη λίπαση και το 2. Τοποθετούμε πάλι την αλυσίδα στη λάμα, προσέχοντας ώστε η κοφτερή μεριά των δοντιών να είναι προς την εξωτερική μεριά της λάμας και αφού βάλουμε όλους τους οδηγούς στην αυλάκωση της λάμας, περνάμε την αλυσίδα πίσω από το γρανάζι του μοτέρ και την εσοχή της λάμας στις βίδες συγκράτησής της. Τεντώνουμε λίγο την αλυσίδα μέσω της βίδας του ρεγουλαδόρου και αφού τοποθετήσουμε το πλευρικό καπάκι, βιδώνουμε καλά τις βίδες συγκράτησης της λάμας, αφού πρώτα βεβαιωθούμε ότι οι οδηγοί της αλυσίδας δεν προεξέχουν πολύ από την αυλάκωση της λάμας, αλλά και η αλυσίδα περιστρέφεται με ευκολία. Κουμπώνουμε καλά την μπαταρία στο πριόνι και πιέζουμε πρώτα το διακόπτη ασφαλείας και μετά τη σκαδάλη του γκαζιού και βλέπουμε ότι ενεργοποιείται η ψηφιακή οθόνη, δείχνοντάς μας την υπολοιπόμενη ενέργεια της μπαταρίας σε ποσοστό επί της 100, το κωδικό σφάλματος σε περίπτωση υπέρτασης, υπερθέρμανσης, βραχυκυκλώματος ή αδυναμίας εκκίνησης του πριονιού και το χρονόμετρο, το οποίο ενεργοποιείται κάθε φορά που πιέζουμε τη σκανδάλη για να γνωρίζουμε τον χρόνο εργασίας. Γεμίζουμε το δοχείο λαδιού με λάδι για αλυσίδες αλυσοπρίωνων και ξεκινάμε τις κοπές, κόβοντας μερικά κλαδιά από ξερή βερικοκιά.
Παρότι τα ξερά ξύλα είναι πολύ πιο ζόρικα από τα χλωρά για το κόψιμο με αλυσοπρίωνο, βλέπουμε ότι το EC1600 κάνει εξαιρετικές τομές, γρήγορες, καθαρές και χωρίς ιδιαίτερη ανάκρουση και δονήσεις. Συνεχίζουμε με ένα χλωρό κλαρί ελιάς, όπου και πάλι το πριόνι κόβει άνετα και καθαρά, χωρίς να μασάει και να πληγώνει το φλοιό, πράγμα πολύ σημαντικό για την ευζοία των δέντρων. Κόβουμε μερικά ακόμα πιο χοντρά και ξερά ξύλα και βλέπουμε ότι το πριόνι συνεχίζει ακάθεκτο, χωρίς το παραμικρό σημάδι κόπωσης. Κάπου εδώ ολοκληρώθηκε η παρουσίαση του EC1600, ενός ποιοτικού και πλήρως εξοπλισμένου αλυσοπροίουνου μπαταρίας, το οποίο θα μας κάνει τη ζωή πιο εύκολη στα κλαδέματα και στο κόψιμο ξύλων, στο σπίτι ή στο χωράφι. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε την παρουσίασή μου.